Και γεια σας παιδιά, λοιπόν σήμερα έχω εδώ έναν φίλο μου και θα παίξουμε Grow Garden. Λοιπόν, περιμένετε. Πάμε να παίξουμε. Ωραία. Περιμένετε. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο κήπος μου. Ωραία. Και του φίλου μου είναι αυτός. Αυτός εδώ, νομίζω. Ναι, αυτός είναι. Θέλετε να πούμε κάτι άλλο? Μισό να το ρωτήσω. Λοιπόν, παιδιά, όσοι θέλετε να... Κάτσε, πού είναι ο φίλος μου? Να δείτε ποιος είναι. Λοιπόν, πρέπει να είναι πάνω. Πάνω πρέπει να είναι. Μισό να πάω. Λοιπόν, τώρα πήγα πάνω να δούμε αν είναι ο φίλος μου. Πού είναι βε? Λοιπόν, περιμένω. Το έγραψα κάτι του φίλου μου. Εντάξει, και πως μου δεν είναι τόσο ωραίος. Λοιπόν, αυτό τι είναι? Πώς το πήρες αυτό? Αυτό. Ναι. Το παίρνω από
Λοιπόν, όχι ρε. Ρε φίλε. Πού είναι ο τέτοιος? Πού είναι? Το σκορπεράει, δηλαδή. Μην κάνεις μήνας όμως. Άλλος τι μου λέει όχι. Δεν ξέρω. Δεν έχω κάνει φίλο. Τέλος πάντων. Δεν είναι σε όλο το φύλλο, κάτι σε γίνει πάνω. Άγγελε. Τι ρε? Σε αυτό εκεί πέρα. Το. Αυτό. Το. Θα από πάει ρε. Πάνω. Ναι, πάνω. Να δες καλώς και τι έχει. Όταν πήγα θα ξαναδούμε στο Ριγκάρντερ. Ποιος το είπε αυτό? Εσύ. Τι κάνω? Δεν το έχεις κάνει. Εντάξει. Στα όνειρά σου. Μετανιώσαμε τώρα απλά. Δεν θέλει να βγούμε κάτι άλλο και να πας κάτω από αυτό. Γιατί δεν θέλω σου, όχι το διδάσεις το κάνω. Δεν θέλω να κάνουμε μαζί βίντεο. Ναι, να βάζεις βίντεο. Ναι. Κάντε μια εγγραφή, παιδιά. Όντως, παιδιά, έχει δίκιο, κάντε το όλη εγγραφή. Αρχίσαμε. Τι? Κυριάκο. Α, παίζεται. Ό,τι θέλω θα κάνω. Τα βάζω. Ωραία. Λοιπόν, πάμε έτσι. Ελάτε να παίξω στη Λεμπρέινγκ. Στη Λεμπρέινγκ. Ή όχι. Στη Λεμπρέινγκ. Να παίξω με το φίλο μου. Γιατί βγήκες τότε? Έτσι. Α, παιδιά, όλη η εγγραφή σε αυτόν. Και σε έναν άλλον. Για πες λίγο σε αυτόν να κάνει εγγραφή. Σε μένα. Και σε ποιον άλλον. Και σε μένα. Και σε ποιον άλλον. Και σε μένα. Άλλον.
Δεν θέλω να σου πω. Παιδιά, όλοι subscribe, είναι άχρηστος, δεν ξέρει να κάνει edit, όλα τα κλέβει από φίλους μου. Τουλάχιστον έχω ωραία βίντεο. Ποιος το λέει? Εγώ. Μόνο εσύ, κανένας άλλος. Μπορεί να το λένε όλοι. Παιδιά, κάντε μια εγγραφή γιατί λέει βρακίες. Παιδιά, μην το κάνετε, είναι άχρηστος, δεν ξέρει καν να Μην τον ακούτε, μην τον ακούτε. Αρχικά δεν ξέρει να κάνει edit, δεν ξέρει να ανεβάζει βίντεο από κάπου. Τι δεν ξέρω ρε. Δεν ξέρει να ανεβάζει βίντεο από κάπου. Λοιπόν, πού είναι ο φίλος μου? Να ο φίλος μου. Μισό λεπτό. Πάμε κάποια. Όχι έτσι βγήκε. Έλα πάμε, έχω βγάζει βίντεο. Ρε, έλα πάμε, βγάζω βίντεο. Εκεί που με νοιάζει. Εκεί με νοιάζει. Εκεί πάμε. Λοιπόν, Τώρα θα χάσει bullying. βούλη. Θα χάσει bullying. Λοιπόν, Bullying. What the... ο φίλος μου βγήκε οριστικά. Οριστικά και μετά κοιτά. Καλά, αφού δεν μπαίνει θα παίξω στη τηλεμπρέινγκο. Καλή νύχτα. Ωραίο σκύλ. Ωραίο σκύλο. Ευχαριστώ. Να δω λίγο τα brain σου. Τώρα έχεις αυτά. Τύπη το πιτάκο. Μπάλα. Εκεί. Εδώ. Μόνο αυτά. Ναι, δεν έχω τόσα πολλά rebirth εγώ. Κλάψω. Τι θες για την πέρθεση? Να πάρεις. Όχι ρε, απλά τι θες για να κάνεις συμπέρθεση με αυτή η brain rot? Ξέρεις ποια θα ήθελα να πάρεις? Ποια? Θα ήθελα να πάρεις αυτό εδώ το secret, την μπάλα, αυτό και τα δύο secret. Τρίπη τρόπη? Δεν έχω. Τι το έχεις πει? Δηλαδή θέλω να μπας και τρίπη τρόπη. Τον είχα πουλήσει. Τι τον πούλησες? Έτσι. Στον έφυγες. Ναι, όχι, καλά μου κλέψαν εδώ. Έλα να κάνουμε την πέστη. Έλα να κάνουμε την πέστη. Να σου πω κάτι σε αυτό. Να σου πω εγώ. Ξέρω. Πήγαινε πες σήμερα. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, μην πουλήσεις κάτι. Δεν θα πουλήσω. Κύριε. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αφήνω λίγο το κινητό. Δίνω το κινητό στον Κυριάκο Γκρις. Μην πουλήσεις τίποτα. Απλά λίγο. Οκ, τι να πω τώρα στο κανάλι σου. Ρε παιδιά, θέλω να σου πω να κάνετε όλοι subscribe. Όλοι subscribe, σωστό λέω. Όλοι subscribe. Όλοι subscribe στον Άγγελο. Ωραία. Ήρθες. Ρε μπρο, τι μου παίρνεις τα λεφτά. Εμείς είπαμε στο πρόβλημα μας είναι 5 billion. Φύγαμε σε 5 δευτερόλεπτα ρε μπρο. Παιδιά, ο μπρο λέει σε 5 billion και έχει μόνο 200 million. Λοιπόν παιδιά, όποιος έχει μπαλερίνο λολολό,
να κάνει subscribe και όποιος έχει και όποιος έχει στο index του όποιος έχει ορκαλά στο index να κάνει like και όποιος έχει νουμπίνι πιτσανίνι να κάνει τα πάντα, έτσι το λέω. Όχι, πλάκανε. Όποιος έχει... Τι αλλιώς, Όποιος έχει αυτό εδώ να κάνει subscribe. Όποιος έχει αυτό εδώ να κάνει like. Και όποιος έχει αυτή την μπάλα να κάνει comment. Γιατί δεν τη γράφεις? Γιατί δεν τη γράφεις? Ποια να την γράφω, ρε? Τι λες, ρε? Αυτό είναι όσο αυτός. Δεν βλέπω καν τα βίντεο σου. Θέλω από εγγραφή, ρε. Λοιπόν, Παιδιά, εντωμεταξύ, εγώ που κανονικά μόνο που ο Άγγελος μου έκανε subscribe πρώτος, μόλις μου τον ξέγραψε πριν 3 μέρες. Το καλύτερο brain rot έβγαλε. ποιο ρε? Το νομπίνι ψανίνι. Oh my god. Πάρ' το να. Ούτε καν. Εγώ είχα γεμίσει μια φορά όλο το μπες μου νομπίνι ψανίνι. Και ο Nathan το έχει κάνει. Τι άλλο? Παιδιά, δείτε λίγο αυτήν εδώ τη μάη μου. Δεν υπάρχει, κοιτάξτε. Είναι επειδή είναι Diamond, βρε, Χριστέ. Ψάξτε τώρα. Δεν ήξερα ότι πάει έτσι. Πιτό, πιτάκο. Τύπη το πιτάκο. Έχεις πάρει κανένα γάλαξη? Ποιος είναι ο Galaxy? Γάλαξη, ρε. Τι είναι αυτό? Αυτή τα μόβ. Όχι ρε. Δεν Εν τω μεταξύ είσαι. έδωσα free στον Νοέλ. Το έδωσα free τον έναν Los Bombinitos. Αυτό δεν είναι. Νομό. Όχι, ρε. Ναι, τι είναι μόνο. Έτσι το πήρες και εσύ το... Όχι. Τόπι. Εγώ το πήρα gold. Ποιο είναι το gold? Περισσό. Είχα πάρει αυτό ρε. Ρε, όποιος έχει αυτό είναι εδώ, όποιος έχει. Αυτός είναι καινούριος, ρε. Ξέρεις τι. Το ξέρω. Εντάξει, χθες που μπήκα στο event όλη την ώρα αυτό να βάλω. Να, δεν ξέρω. Μπαλερίνα καπουτσίνα, μη μισάω. Βαλίρινο λόλολο. Λοιπόν, πάμε να μπούμε κάτι άλλο. Λοιπόν, να παίξουμε Κυριάκο, σταμάτα. Πάμε Squid Game. Έλα να δεις, Κυριάκο. Μπαλερίς καπουτσέ. Σαγούρ. Δεν πες Squid Game, το ξέρεις. Παίζεις Μίκο. Τι είναι? Μίκο. Τι νούμερο είναι? Πάμε να πήξουμε, παιδιά. Ωραία, πάμε. Όποιος θέλει να χάσει να κάνει like, όποιος θέλει να κερδίσει να κάνει subscribe. Όποιος θέλει να κερδίσει ο Άγγελος να κάνει subscribe και όποιος θέλει να χάσει να κάνει like. Όχι, όποιος θέλει να νικήσω να κάνει like και subscribe. Όποιος δεν θέλει να νικήσω να μην κάνει τίποτα. Ωραία, μην κάνετε τίποτα, μαγκές. Μα κάνει να χάσει. Άμα χάσεις, μου δίνεις την μπάλα στο Celebrator. Όχι, Ναι. όχι. Κανείς δεν το είπε αυτό. Εγώ μου το είπα. Όχι. Εγώ το τι να σου Δεν δίνω τίποτα. μεταξύ μένα μου έκλεψαν τρίπη τρόπη. Τρίπη, τρόπα. Του σαγούρου. Τρίπη τρόπα.
Μίγκλ. Μόνο αυτό το παιχνίδι έχει. Μπαλέρινα, καπουτσίνα. Το έχουμε παίξει, ρε. Ένα άτομο λέει. Δεν ξέρεις να διαβάζεις το link. Είμαστε τρεις. Γιουφ. Γιουφ. What do you say? What do you say? What do you say? Απάντησε μου, what do you say? Τι πω? Τι λες? Κάτσε ρε, ο Ιάσος πάει senior και εσύ δεν ξέρεις. What do you say? What do you say? What do you say? Hey, what do you say? Yo. What do you say? What do you say? Σταμάτα, άσε με! What do you say? Άσε με! Μην το ανεβάσεις αυτό το βίντεο. What do you say, motherfucker? Μην το ανεβάσεις. 3 players. Πώς θέλω να κάνω? Θα σε κορυδεύουν όλοι που τη λέξη. Τι σημαίνει το τι λες. Γιουφ. Άσε με! What do you say? What do you say? Motherfucker. Τους τυπάω όλους, ρε! What do you say? Παιδιά, είδατε τι λέει. Κάτι τώρα. Παιδιά, δεν ξέρει τι σημαίνει το what do you say. Α, καλά. Ενώ εσύ ξέρεις, Εγώ ξέρω. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ σας αφήνω.